Χαίρετε κυρίες, κύριοι και παιδιά. Η σημερινή μας εκπομπή αναφέρεται στον Φίλιππο, τον πατέρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Φίλιππος σημαίνει ο φίλος των ύπων, ο φίλος των αλόγων. Αυτό σημαίνει ότι η οικογένεια, η βασιλική οικογένεια της Μακεδονίας, ο πατέρας του, ο Αμίνδας, ο τρίτος, είχαν πολλά άλογα στον οίκο, την οικογένειά τους, στο βασίλειο τους. Ο Φίλιππος, γιος του Αμίνδα του Τρίτου και της Ευρυδίκης, της θυγατέρας του Σύρα του Λυγκιστού. Γεννήθηκε το 383 ή 382 π.Χ. και δολοφονήθηκε το 336 π.Χ. Έζησε 43 ή 42 χρόνια. Από αυτά βασίλεψε στη Μακεδονία από το 359 μέχρι το 336 π.Χ. για 23 χρόνια. Ο Αλέξανδρος δολοφονήθηκε από τον Πτολεμαίο τον Αλωρίτη. Η Ευρυδίκη ζήτησε τότε βοήθεια από τους Αθηναίους. Εκείνοι έστειλαν ως ρυθμιστή στη Μακεδονία τον Ιφικράτη. Αλλά ο Θηβαίος Πελοπίδας, που εκείνες τις μέρες βρισκόταν στη Θεσσαλία, όταν αντιλήφθηκε τον κίνδυνο από μια στενότερη επαφή μεταξύ Αθηναίων και Μακεδόνων, έσπευσε στη Μακεδονία και αναμίχθηκε στο παρασκήνιο της διαδοχής. Ο Πελοπίδας χρήει βασιλιά τον Περδίκα τον Τρίτο, 365 με 359 π.Χ., τον δεύτερο γιο του Αμίνδα του Τρίτου. Φεύγοντας από τη Μακεδονία, ο Πελοπίδας παρέλαβε 30 ή κατά άλλους 50 ομήρους ως εγγύηση ότι θα τηρηθούν τα συμφωνηθέντα. Ανάμεσα στους ομήρους είναι και ο τρίτος γιος του Αμίνδα του Τρίτου, ο Φίλιππος ο δεύτερος, ηλικίας τότε μόλις 15 ετών, το 367 π.Χ. Ο Φίλιππος όμηρος στη Θήβα, 367 με 363 π.Χ. Ο Φίλιππος διέμενε στη Θήβα στο σπίτι του πατέρα του Πελοπίδα, του Παμένη. Στο διάστημα των 3 ετών που έμεινε στη Θήβα, μελέτησε το πολιτικό σύστημα των Θηβών, που τότε ήταν η πρώτη πόλη της Ελλάδας. Παρακολούθησε τις εκπαιδευτικές, οργανωτικές και στρατηγικές καινοτομίες, τις οποίες εισήγαγαν ο Πελοπίδας και ο Επαμεινώντας. Αυτές τις αρχές εφάρμοσε ο Φίλιππος βελτιωμένες στον Μακεδονικό στρατό. Το 359 π.Χ. ο Φίλιππος σε ηλικία 24 ή 23 ετών παρουσιάζεται ως απομηχανής θεός στη Μακεδονία. Ο Φίλιππος παρέλαβε ένα μικρό κράτος ερημωμένο από τις επιδρομές, το οποίο απειλείτο από παντού, και παρέδωσε στον γιο του, τον Αλέξανδρο, μία Μακεδονία τόσο ισχυρή ώστε να ρυθμίζει την κατάσταση σε ολόκληρη την ελληνική Χερσόνησο από τον Δούναβη ως το Τέναρο. Όταν πήγε στην Πελοπόννησο, τακτοποίησε τις εκεί υποθέσεις και αναδείχθηκε ηγεμόνας και αυτοκράτορας όλης της υπόλοιπης Ελλάδος για την εκστρατεία εναντίον των Περσών και πρόσθεσε αυτήν τη δόξα όχι για τον εαυτόν του, αλλά για το καλό των Μακεδόνων. Ο Φίλιππος ο δεύτερος, ο πατέρας του Αλεξάνδρου, ήταν πάρα πολύ σπουδαίος, στρατηγός, ηγέτης, θρησκευτικός ηγεμόνας. Σε όλες τις μάχες τις οποίες πήρε μέρος ήταν πρώτος στη τάξη. Και ο Φίλιππος μάζεψε πολλά τραύματα πάνω στο σώμα. Ο Φίλιππος ήταν χολός από το αριστερό του πόδι και τυφλός το δεξί του μάτι.
των οφθαλμών εκεκομμένων. Το μάτι του ήτανε κομμένο, πληγωμένο. Την κλίν κατεαγότα την χείρα. Το χέρι του κομμένο από την κλείδωση. Το σκέλος πεπυρωμένον. Το πόδι του τραυματισμένο. Παν ό,τι βουληθεί η μέρος η τύχη του σώματος παρελέ. Κάθε μέρος του σώματός του το είχε τραυματίσει η τύχη. Τούτο προϊέμενο ώστε το λοιπό μετα τιμής και δόξη ζήν. Και αυτό του το έκανε για να ζει το υπόλοιπο της ζωής του με τιμή και δόξα. Ο Φίλιππος ήταν μειώδης, ρωμαλαίος και μοναδικός στις σωματικές ασκήσεις. Είχε μαύρα μάτια που έλαμπαν, μαύρο και πυκνό τρίχωμα, λεπτά γένια και κοντά μαλλιά. Το γέλιο του ήταν ηχηρό, είχε πρόσχαρο χαρακτήρα, ήταν εύθυμος, απλός, έπαιρνε μέρος σε παλαιστικούς αγώνες και στον στίβο ως δρομέα. Η οικειότητά του στη συζήτηση με τους αξιωματικούς, με τους στρατιώτες του, με τους επισκέπτες προκαλούσαν τη φιλία. Ολόκληρη η Ελλάδα ενθουσιάστηκε και θαύμαζε τον νεαρό συμπαθητικό μονάρχη που είχε κατορθώσει να ανεβεί τόσο γρήγορα υψηλά. Και ο Πλούταρχος λέει ότι ο Φίλιππος ήταν στρατηγός, ενώ ο Αλέξανδρος βασιλιάς. Το 357 π.Χ. σύζυγος του Φιλίππου γίνεται η Ολυμπιάδα. Η Ολυμπιάδα κατάγεται από τον οίκο των Μολοσσών, από τους απογόνους του Αχιλλέα, και τη φέρνει στο γάμο, ο οποίος γίνεται στα μυστήρια των Καβύρων στη Σαμοθράκη, ο θείος της ο Αρήμβας. Ο Φίλιππος ενθουσιάζεται από τη δυναμική Ολυμπιάδα, η οποία είναι μία μενάδα, μία οπαδός του Διονύσου, βαθιά θρησκευωμένη, στα φίδια και στους χορούς, τυλιγμένη με 20 φίδια, εντυπωσιάζει τον Φίλιππο, ο οποίος την ζητά σε γάμο στα Καβύρια μυστήρια της Σαμοθράκης. Η Ολυμπιάδα απέκτησε από τον Φίλιππο 2 τέκνα, τον Αλέξανδρο τον Τρίτο, τον Αλέξανδρο τον Μέγα και κόρη την Κλεοπάτρα, στο γάμο της οποίας με τον θείο της βασιλιά της Υπήρου και αδελφό της Ολυμπιάδας Αλέξανδρο δολοφονήθηκε ο Φίλιππος.